Γεια σου, είμαι η Ευαγγελία και είμαι διακοσμήτρια στα Decor Seasons. Πάμε να δημιουργήσουμε μαζί, βήμα-βήμα, το στολισμό Velvet Glow. Το Velvet Glow είναι η πιο πολυτελή στάση των φετινών Χριστουγέννων. Πάμε μαζί βήμα-βήμα για να δώσουμε ζεστασιά, λάμψη και στυλ. Ξεκινάμε με τα λουλούδια. Βελούδινα εκρού αλεξανδρινά και σαμπανί με γκλίτερ. Δίνουν όγκο και ένταση στην βάση του δέντρου, δημιουργώντας το πρώτο layer πολυτέλειας. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε τα σαμπανί κλαδί αυτέρης με γκλίτερ. Είναι η λεπτομέρεια που χαρίζει λάμψη χωρίς υπερβολή. Το αποτέλεσμα παραμένει κομψό και φυσικό με διακριτική πολυτέλεια. Τώρα για τις βελούδινες χριστουγεννιάτικες μπάλες. Επιλέγουμε δύο αποχρώσεις εκρού και καφέ. Ο χρωματικός συνδυασμός θα ολοκληρωθεί αρμονικά με ροζ, χρυσό και σαμπανί. Η μάτη υφή του βελούδου σπάει τη λάμψη και προσφέρει πολυτελή ισορροπία. Δένει αρμονικά και δημιουργεί αίσθηση βάθους. Προσθέτουμε τα στολίδια μας, μικρές πινελιές σε σαμπανί αποχρώσεις. Τέλος, ολοκληρώνουμε με μια κομψή κορυφή. Απλό, αλλά ακριβώς όσο χρειάζεται για να αναδείξει όλο το ύφος του Velvet Glow. Και αυτό είναι το Velvet Glow, ένα δέντρο που ψιθυρίζει κομψότητα και το έτοιμο πακέτο στολισμού Velvet Glow περιλαμβάνει 52 στοιχεία και η τιμή του είναι στα 229 ευρώ με δωρεάν μεταφορικά. Θα το βρεις στο decorseasons.gr ή στα φυσικά μας καταστήματα στη Θεσσαλονίκη, Βασιλής Σόλγας 142 και Ερμού 16.